Είμαι άρρωστος, Λουίζα, και δυστυχώς δεν μπόρεσα να έρθω σήμερα στο εργαστήριο. Πώς σου φαίνεται το μηχάνημά μας? Ωραία είναι, αλλά φαντάσου είναι λίγο πιο ιδιαίτερη. Τι βαρετό, μα δεν μπορώ. Μα τι σου φταίει, είναι κανονικό. Δεν είναι όμως και μοναδικό. Μα τι να πω. Αυτό μπορώ. Μόνο ένα λάθος μπορώ να φανταστώ. Μόνο ένα λάθος μοιραίο μαγικό, ένα λάθος εξωφρενικό. Και ποιο είναι αυτό? Είναι τρελό. Απ' το μηχάνημα θα έρθει τσούρμο μαγικό. Αλήθεια είναι αυτό. Και τι θα κάνουμε, θα μείνουν εδώ? Άλλα δεν μπορώ να πω. Καλημέρα, κυρία Αργοπορημένη. Πάλι με το πάσο σου. Μην κατσουφιάζει την γκρινιαρούλα, σου έφερα και καφέ. Ένα αρχίσει σχολείο μέσω project ότι ώρα σου καπνίσει, ένα μας φέρνεις κι μας καφέ. Ηρέμησε, χρυσέ μου άνθρωπε. Δεν έγινε και τίποτα για λίγες ωρίτσες. Α, μια μεγάλη ανακάλυψη μπορεί να γίνει και σε λίγα δευτερόλεπτα. Ναι, κάνε όνειρα. Τι έγινε λοιπόν, προχωρήσατε καθόλου με την καινούργια μας εφεύρεση? Ναι, δεν έμεινε πολύ. Μόνο μερικά κομμάτια ακόμη και προγραμματισμός. Μπορώ όσο περιμένουμε, αν θέλετε, να σας διαβάσω για διάφορες σπουδαίες γυναίκες επιστήμονες να εμπνευστούμε λιγάκι, παιδί μου. Κάντο, δεν έχουμε να χάσουμε για τίποτα. Έτσι κι αλλιώς τι μπορεί να πάει χειρότερα. Λοιπόν, αρχίζω. Άκου, Ανδριάννα. Λέω να ξεκινήσω με την Ιρένη Κιουρί, η οποία ήταν η κόρη της Μαρί Κιουρί. Εδώ λέει μάλιστα πως κέρδισε το Νόμπελ Χημείας μαζί με τον σύζυγό της για την ανακάλυψη της τεχνητής ραδιενέργειας. Wow. Κάπου το είχα ακούσει νομίζω. Αυτό δεν τους έκανε την οικογένεια με τα περισσότερα νόμπελ σήμερα. Ναι, αν και τώρα θα το έλεγα. Ευχαριστώ για τη διακοπή, Einstein. Τέλος πάντων, είμαι διατεθειμένη να το αφήσω αυτή τη φορά. Συνεχίζω. Κάποια στιγμή σήμερα αν σας βολεύει μεγαλειοτάτη, μπας και σώσουμε. Δες που είπες μεγαλειοτάτη. Ο Γκάστα Άντα Κίνγκ, κόμισα του Λάβλης. Είδες, τελικά και οι πριγκίπισσες μπορεί να είναι επιστήμονες. Καλά, κάτσε. Και δεν άκουσα ακόμη τι έκανε. Βασικά, κάτι αρκετά σχετικό με εμάς. Ή για την ακρίβεια, κάτι που δίνει σε εμάς τη δυνατότητα για πολλά από αυτά που κάνουμε. Συνέβαλε στην αναλυτική μηχανή του Charles Babbage, σχεδιάζοντας το πρώτο πρόγραμμα για υπολογιστή. Τελικά ήταν σημαντικό. Και τώρα που το είπες, είμαστε έτοιμοι για τον προγραμματισμό. Ναι, επιτέλους. Να, και μια άλλη πριγκίπισσα, αυτή τη φορά τη Showbiz, που ασχολήθηκε επίσης με τον επιστημονικό τομέα, η Χέντι Λαμπάρ. Θέατρο και επιστήμη. Τελικά μπορείς να τα συνδυάσεις όλα. Αυτή με τι ασχολήθηκε? Για να δω. Εδώ λέει πως υπήρξε μία από τους εφευρέτες της πρώτης μορφής των μεθόδων διασποράς φάσματος, μιας βασικής τεχνολογίας για τις ασύρματες τηλεπικοινωνίες. Σε αυτήν, όντως θα ασχοληθώ. Μπορούμε να αρχίσουμε με τον προγραμματισμό. Ναι, τώρα έχεις άλλες? Όλα τώρα πρέπει να τα κάνουμε, δεν γίνεται να τελειώσουμε με το project μας πρώτα. Και ακόμη και τελειώνουμε. Όπο! Για να δω... Καλά, εγώ άμα είναι θα αρχίσω με τον προγραμματισμό και εσύ με τις ιστοριούλες. Τι θα γίνει όμως με τις διακοπές? Θα τελειώσουμε ποτέ με τις ιστορίες? Έχω μια τελευταία. Ρόζαλιν Φράνκλιν το όνομά της. Αχ, η δική της ιστορία είναι λίγο τραγική. Τέλος πάντων, τώρα μπορούμε να αρχίσουμε τον προγραμματισμό που τόσο πολύ επιθυμείς. Ναι, τώρα που έκανα ό,τι δουλειά.
αρέσει η έκθεση στην ακτινοβολία. Τι κάνεις εδώ, εσύ δεν είσαι ρε Curie? Ακριβώς, η κόρη της πανέξυπνης, επιτυχημένης και διαπρεπέστατης Marie Curie. Αχ, ιστορία έγραψε μανούλα μου. Όσον αφορά το πρώτο μέρος της ερώτησης, ειλικρινά ούτε εγώ ξέρω. Περίμενα να μπορούσες να με διαφωτίσεις εσύ. Τώρα κι εσύ το λάθος άτομο ρωτάς. Έλα να γυρίσουμε πίσω στα παιδιά. Μπας και μάθουμε και οι δυο μας. Αν μας πιάσουν εδώ μέσα, αλλήμονό μας. Περίμενε. Αυτό το κτηνοτροφικό μηχάνημα είναι πολύ εξελιγμένο και θέλω να το μελετήσω. Έλα σε παρακαλώ να φύγουμε από εδώ και έξω στη φύση υπάρχει την ενέργεια που τόσο πολύ αγαπάς. Στον αέρα, στο νερό, στο έδαφος, παντού. Και φυσικά και ο ήλιος ακτινοβολεί. Τώρα, γιατί μου τα λες όλα αυτά, λες και εγώ γεννήθηκα χθες. Α, και επί τη ευκαιρία, τι χρονιά έχουμε? 2024. 2024! Wow! Μπορείς να μου πεις πώς χρησιμοποιείται η ραδιενέργεια σήμερα? Ναι. Χρησιμοποιείται και στη βιομηχανία, εκτός την ιατρική. Το οποίο βλέπω ότι γνωρίζεις. Συγκεκριμένα στη ραδιογραφία, δηλαδή στο βιομηχανικό έλεγχο που χρησιμοποιείται για την αποστήρωση των υλικών. Wow! Με πηγαίνεις σε ένα βιομηχανικό εργοστάσιο να τα δω όλα αυτά από κοντά? Όχι. Τι νομίζεις, ότι έτσι απλά θα μας αφήσουν να μπούμε μέσα? Εξάλλου πρέπει να γυρίσουμε πίσω, να δούμε από πού ξεφύτρωσε και πώς θα λυθεί αυτό που έχει δημιουργηθεί. Δεν καταλαβαίνεις. Είναι τόσο σημαντικό να δω πώς χρησιμοποιείται σήμερα αυτό που μελετήσαμε τόσο αφοσιωμένα και ένθερμα. Η μαμά, ο μπαμπάς και εγώ. Κυρίως η μαμά βέβαια. Εσύ δεν ήσουν εκείνη που ανακάλυψε την τεχνητή ραδιενέργεια. Η μητέρα σου μελέτησε απλώς τη φυσική. Απλώς. Τι σημαίνει απλώς? Αμφισβητείς τη συνδρομή της μαμάς τώρα? Με συγχωρείς, λάθος επιλογή λέξεων. Έλα τώρα να φύγουμε από εδώ. Στο εργοστάσιο. Σου είπα όχι. Καταρχάς, φοβάμαι όταν εργοστάσια και ραδιενέργεια πάνε μαζί. Δεν ξέρεις τι έγινε στο Τσέρνομπιλ? Στο ποιο? Άσε, πού να σου εξηγώ και σένα τώρα. Εδώ και άλλη τρελή που κουβαρουλούσε πάνω της στο ράδι. Τι είπες? Τίποτα. Πάντως, και η καταστροφή στο Τσέρνομπιλ δεν είναι η μόνη που οφείλεται στην τεχνητή ραδιενέργεια. Η τεχνητή ραδιενέργεια που εσύ ανακάλυψες οδήγησε στη δημιουργία της ατομικής βόμβας. Βλέπεις, οι επιστημονικές ανακαλύψεις μπορεί να γίνουν δίκοπο μαχαίρι. Σε πόσα σημαντικά ευρήματα έχουν καταλήξει επιστήμονες, τα οποία χρησιμοποιήθηκαν εν τέλει για πρόκληση καταστροφών, υπονομεύοντας την ίδια την εφεύρεση. Ο μπαμπάς πάντα διατηρούσε τις αμφιβολίες του για το αν είχαν συμβάλει σε ένα δώρο προς την ανθρωπότητα ή κάτι εντελώς το αντίθετο. Στην ομιλία του στη Στοκχόλμη είχε φέρει ως παράδειγμα την εφεύρεση του Νόμπελ, την πυρίτιδα, η οποία όταν βρέθηκε στα χέρια των δυνατών αξιοποιήθηκε για την επικράτησή τους σε πολέμους. Ναι, δυστυχώς έχεις απόλυτο δίκιο. Έλα τώρα να φύγουμε από εδώ. Να πας στο εργοστάσιο τελικά? Ρε μανία με το εργοστάσιο, σου είπα όχι. Τότε πιάσε με μπορείς. Γεια σας κυρίες μου. Παρά τον ενθουσιασμό που νιώθω που σας γνωρίζω και τις άπλες ερωτήσεις που έχω να σας κάνω, θεωρώ πως ήρθε η ώρα να γυρίσουμε πίσω. Δεν με τα καλά σου, νεαρή μου, που θα βγω εγώ έξω με αυτά τα κουρέλια. Ούτε κι εγώ. Οκ, υποθέτω ότι μπορείτε να βρείτε κάτι απλά λίγο γρήγορα. Λοιπόν, εσύ, ποια υποτίθεται ότι είσαι? Συγγνώμη, δεν στήθηκα. Ονομάζομαι Λουίζα και είμαι φοιτήτρια. Μπορεί τι μας νοιάζει ποια είναι? Εμένα το μόνο που με ενδιαφέρει είναι το πώς κατέληξα εδώ. Εσύ το έκανες? Ναι, δηλαδή περίπου. Κατά κάποιο τρόπο ήταν ατύχημα. Τι εννοείς? Διαβάζαμε για διάφορες σπουδές γυναίκες επιστήμονες και τα επιτεύγματά τους. Κάναμε λάθος στην εργασία μας και εμφανιστήκατε εσείς. Αλλά νομίζουμε ότι μπορούμε να το διορθώσουμε. Νομίζετε? Και συγγνώμη, αυτή πώς εμφανίστηκε εδώ? Ηθοποιός δεν είναι? Μου βγήκε το μοντέλο και επιστήμονας. Ας γελάσω. Αν ήθελες να ξέρεις, οι εφευρέσεις μου ήταν αξιοσημείωτες για την εποχή μου. Και μάλιστα μια τέτοια σαν και σένα δεν θα έπρεπε να λέει τέτοια πράγματα. Διότι αναγνωρίζετε πόσο δύσκολο είναι για μια γυναίκα να αναδειχθεί στον χώρο των επιστημών. Πλέον υποτίθεται όχι και τόσο πολύ, αλλά
Ναι, και κάποιοι σαν εσένα που ήθελαν να το παίξουν επιστήμονες, το έκαναν πιο δύσκολο για τις υπόλοιπες από εμάς. Εσύ, ένα χάπι που κάνει το νερό ανθρακούχο, δεν ανακάλυψες? Αν ήθελες να ξέρεις, έχω κάνει πολλά παραπάνω από αυτό. Μαζί με τον συνεργάτη μου, ανακαλύψαμε την πρώτη μέθοδο διασποράς φάσματος. Και τέλος πάντων δεν έχεις το δικαίωμα να με κρίνεις. Δεν ξέρεις τι έχω περάσει στη ζωή μου. Εσύ δηλαδή τι το σπουδαίο έκανες? Οι χώρες στους οποίους δουλέψατε είναι αρκετά κοντά, εφόσον η εφεύρεσή σου, Χέντι, ήταν αυτή που βοήθησε στην εξέλιξη των σύγχρονων τηλεπικοινωνιών, όπως το Wi-Fi και το Bluetooth. Εγώ θα μπορούσε να πει κανείς πως βοήθησε στην εφεύρεση της πρώτης αναλυτικής μηχανής και υπήρξε η πρώτη προγραμματίστρια υπολογιστών. Και τέλος πάντων, συγγνώμη που σου μίλησα έτσι. Γνωρίζω από τον πατέρα μου, τον Λορδοβίρονα, πως έξυπνοι μπορούν να είναι καλλιτέχνες. Δεν πειράζει. Σε συγχωρώ. Άντε, βρήκατε καλά ρούχο μπας και βρούμε τρόπο να σας στείλουμε στην εποχή σας. Ναι, να αλλάξουμε και πάμε. Απί. Αχ, καλέ αυτό τρέμει. Να πατήσω το πράσινο κουμπί. Συγγνώμη. Μαντάμ. Συγγνώμη, δεν... Συγγνώμη. Μήπως είστε η διάσημη χημικός, μοριακή βιολόγος, φυσικός, κρυσταλλογράφος, μα και γενετίστρια Ρόσαλιντ Φράνκλιν? Αυτοπροσώπος. Επιτέλους, βρήκαμε και την τελευταία. Ξέρετε, είμαι μεγάλος φαν. Γοητευμένος. Καλά, εντάξει, μην εκστασιάζεσαι. Και για να έχουμε το καλό ερώτημα, εσύ ποιος είσαι? Ανδρέας Αγγελόπουλος, στη διάθεσή σας. Λοιπόν, να με συγχωρείς, Ανδρέα Αγγελόπουλε, αλλά έχω μια δουλειά να κάνω. Μα, στάσου, πού είσαι? Σε ένα πέτσο. Γεια σου, στριπουλό μου, κουνελάκι. Πόσο θα ήθελα. Μα τι κάνεις, πας καλά? Δεν φτάνει που με διακόψατε την ώρα που πήγαινα να πάρω δείγμα από το κουνέλι μου. Τώρα δεν με αφήνεις να πάρω ένα άλλο για να συνεχίσω τη μελέτη μου. Μα δεν καταλαβαίνεις. Δεν μπορείς έτσι απλώς να καβατζώσεις ένα κουνέλι. Καλά, εντάξει. Αλλά να ξέρεις πως εσύ μπορεί να είσαι η αιτία που θα στερηθεί μια σημαντική ανακάλυψη ολόκληρη ανθρωπότητα. Μπορείς να κάνεις όσες ανακαλύψεις θες. Αρκεί να γυρίσεις την εποχή σου πρώτα. Α, ναι. Τώρα που το λες, μήπως τυχαίνει να γνωρίζεις πώς το καλό βρέθηκα εδώ? Υποθέτω ότι έχεις άμεση σχέση με αυτό. Ναι, βασικά έχω. Βλέπεις, όλα ξεκίνησαν όταν εγώ, μαζί με μια ομάδα συμφοιτητών μου, αρχίσαμε να δουλεύουμε πάνω σε ένα project. Στην πορεία όμως, δυστυχώς, κάτι δεν πήγε καλά και κάπως έτσι, χωρίς το εγώ να καταλάβω το γιατί, να τα λέμε κι αυτά, σε τηλεμεταφέραμε από το 1954 στο 2024. Στο 2024, άκουσα καλά. Και δηλαδή, χωρίς να με ρωτήσει κανένα σας, με μεταφέρατε 70 χρόνια μετά. Ετοιμαζόμουν να ολοκληρώσω τη μελέτη μου. Και τώρα, εξαιτία σου, το κουνέλι στο εργαστήριό μου θα μου τα έχει κάνει όλα γης μαδιά μου. Αν δεν έχει ήδη φύγει. Νομίζω πως αυτή τη στιγμή έχουμε πολύ πιο σοβαρά προβλήματα από ένα κουνέλι. Δεν νομίζεις? Ναι, υποθέτω ότι έχεις δίκιο. Η αλήθεια είναι πως ο κόσμος σας είναι πολύ συναρπαστικός. Ειδικά αυτές οι μικρές οθόνες που κρατάνε όλοι στα χέρια τους και γράφουν κάτι. Α, θα εννοείς τα κινητά τηλέφωνα. Ναι, όλοι έχουμε από ένα. Συναρπαστικό. Απλώς συναρπαστικό. Είναι κρίμα που στην εποχή μου ήμασταν τόσο πίσω. Εσείς έχετε φεύγει εκπληκτικά τεχνολογικά μέσα. Μα τι είναι αυτά που λες? Εσύ και οι άνθρωποι της γενιάς σου θέσατε τις βάσεις για να δημιουργηθεί ο κόσμος έτσι όπως τον βλέπεις σήμερα. Η φωτογραφία 51, ας πούμε. Με αυτήν, ως ακράδαντο στοιχείο, μπόρεσες να δείξεις στον κόσμο την ύπαρξη της διπλής έλικας του DNA. Χάρη σε αυτή, καταφέραμε να εξελίξουμε δραματικά τους κλάδους τόσο της ιατρικής όσο και της βιολογίας.
Και τι κόπο έριξες. Αχ, δεν φαντάζεσαι, ήταν πολύ χρονοβόρο. Να φανταστείς ότι χρειάστηκε να περιμένω 100 ολόκληρες ώρες μέχρι να είναι το δείγμα σε θέση να το φωτογραφίσω. Αλλά και τι να κάνεις. Η επιστήμη χρειάζεται υπομονή και επιμονή. Μόνο έτσι δημιουργούνται οι μεγάλες ανακαλύψεις. Υποθέτω ότι έχεις δίκιο. Και αν δεν κάνω λάθος, εσύ ήσουν αυτή που τελειοποίησε το μηχάνημα που εξέπεμπε τις ακτίνες για τη φωτογραφία. Σωστά. Μα φυσικά. Ό,τι κατάφερα, το έκανα με δική μου δουλειά. Άσχετα αν κάποιοι συναδελφοί μου εκμεταλλεύτηκαν το έργο. Ναι, όμως το έργο σου αναγνωρίστηκε. Έστω και μερικά χρόνια αργότερα. Εξάλλου, εξαιτίας των ανακαλύψεών σου, έχει ανακηρυχθεί η 25η Απριλίου ως η Παγκόσμια ημέρα του DNA. Αλήθεια! Δεν πίστευα ποτέ ότι το έργο μου θα μπορούσε να συνεισφέρει τόσο πολύ στην ανθρωπότητα. Ναι. Αχ, δεν το πιστεύω. Πέρασε η ώρα. Η Λουίζα θα με σκοτώσει. Δυστυχώς, Ρόσαλιντ, πρέπει να γυρίσεις πίσω στην εποχή σου πριν σε πάρει κανένα μάτι. Ναι, υποθέτω ότι έχεις δίκιο. Για στάσου. Τι είναι αυτό που ακούγεται? Κάτσε, μη μου πεις. Ρόσαλιντ, άσε το κουνέλι κάτω. Καλά, εντάξει. Αλλά αν το θυμάσαι ότι κάποια μέρα εγώ γι' αυτό θα γράψουμε ιστορία. Εξάλλου δεν έφταιγα εγώ. Αυτό μου πει. Άσε το κουνέλι και ακολούθησε τις οδηγίες μου. Εντάξει. Ήρθαμε. Βιαστήκατε, δεν έρχεται. Γιατί δεν κάνετε καμιά φώτα ακόμη? Εξυπνάδες, δεν μπορώ. Εγώ τα πάνδυνα πέρασα μέχρι να τη φέρω εδώ. Εγώ ήρθα μόνη μου. Πρέπει να τις γυρίσουμε πίσω στην εποχή τους. Ποτέ δεν ξέρεις τι μπορεί να συμβεί. Μπορεί να διαταραχθεί το χωροχρονικό συνεχές, να γίνουν φαντάσματα σε μια ξένη εποχή. Κι άλλα τόσο τρελή, δεν μπορώ. Ηρέμησε, ηρέμησε. Όλα καλά θα πάνε. Αν και δεν βλέπω να κακό περνάνε εδώ πέρα. Τι θα γίνει, θα μας έχετε να περιμένουμε για πολύ εδώ πέρα χωρίς να μας φέρετε τίποτα. Ούτε ένα απεριτίφ. Τώρα, κυρία μου, περιμένετε λίγο. Τι αγένεια. Και τουλάχιστον να περιμέναμε κάπου έτσι πιο ωραία. Σε μια λιμνούλα, ένα λιβαδάκι, ένα πηγαδάκι, ένα βιομηχανικό εργοστάσιο, ρε παιδί μου. Ξέχασέ το. Συγγνώμη που σας ενοχλώ, αλλά έχουμε και μια δουλίτσα να κάνουμε. Αχ, δεν μπορώ. Φίλοι, πολλά έτοιμα. Κοίτα, αυτό είναι ενσυχητικό. Έκανα ό,τι είχα κάνει και την προηγούμενη φορά, αλλά δεν βγαίνει. Μήπως να ζητήσουμε την δική της. Δεν βγαίνει. Τι κάνουν αυτές εκεί, θα χαλάσουν τίποτα. Δεν έχει καμία βίδα. Ας το κάτω. Θα μας κάνεις. Για να δω. Ίσως... Ναι, αυτό ήταν το πρόβλημα. Μισό λεπτό να το επισκευάσω. Από ό,τι έχω καταλάβει, έχει ήρθει η ώρα να φύγουμε. Εκ μέρους όλων, θα ήθελα να σε ευχαριστήσω για την ευκαιρία που μας δώσατε. Ακόμη και αν μας φέρατε εδώ κατά λάθος, είχαμε την ευκαιρία να δούμε πώς η επιστήμη μπορεί να κάνει τον κόσμο καλύτερο.
Τρίτο Γενικό Λύκειο Κοζάνης, αν η αρχή είναι το ίμιση του παντός, τότε καταλαβαίνετε τι έχουμε να περιμένουμε. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ήσασταν εξαιρετικοί. Συγχαρητήρια. Μπράβο σας. Άλλο ένα χειροκρότημα, γιατί το συγκεκριμένο σχολείο μας έχει συνηθίσει και κάθε φορά ανεβάζει διαρκώς τον πύχη. Έτσι λοιπόν, ευτυχώς εγώ έχω να πω, ευτυχώς που τα παιδιά βρήκαν τη λύση στο project και όλα μαζί τη βρήκαν τη λύση, γιατί φανταστείτε να είχαν μείνει οι γυναίκες αυτές εδώ, έτσι. Φανταστείτε, έτσι. Πρόβλημα τεράστιο. Δεν ξέρω, πάντως από τις γυναίκες που υπηρέτησαν την επιστήμη, εμένα στο μυαλό μου ήρθε απευθείας η Χέντι Λαμάρ, μια πανέμορφη γυναίκα, πραγματικά πανέμορφη γυναίκα, όσοι την έχουμε δει σε ταινίες. Δεν μαρτυρά αυτό την ηλικία μου ασφαλώς, γιατί οι ταινίες ακόμα και τώρα προβάλλονται, έτσι, κυρίως σε περιόδους διακοπών, Χριστουγέννων, Πάσχα κτλ. Ή για τους ξενύχτιδες. Αλλά πάντως θέλω να πω ότι ουσιαστικά είναι πολύ ωραίο να σπάει αυτή η δράση στερεότυπα. Όπως λόγου χάριν, το στερεότυπο γυναίκα και επιστήμη, που νομίζω πλέον θα πρέπει ήδη να έχει αρχίσει να είναι απολύθωμα, δεδομένου ότι οι γυναίκες διαπρέπουν στην επιστήμη. Οι γυναίκες διαπρέπουν στις θετικές επιστήμες και διαρκώς αναζητούμε περισσότερες γυναίκες οι οποίες να δείχνουν το φως των ανακαλύψεων, το φως εκείνης της προόδου που θα βοηθήσει την ανθρωπότητα. Έτσι. Επίσης, η ομορφιά δεν είναι το απόλυτα συνδεδεμένο με κάτι περισσότερο ευτελές. Θέλω να πω, θυμάμαι μια μαθήτριά μου λέγε στο παρελθόν, «Κύριε, θέλω να γίνω γιατρός». Αλλά βλέπω στην τηλεόραση, όποιες σειρές και να δω, όλες οι κοπέλες που υποδίονται τις γιατρούς είναι κουκλάρες. Μάλιστα, βλέπετε πόσο εύκολα περνούν τέτοια στερεότυπα μέσα από αυτές τις ταινίες, μέσα από αυτές τις τηλεοπτικές σειρές, πόσο λάθος στερεότυπα. Και γι' αυτό θα επιμείνω, μακάρι να υπήρχε στην ελληνική τηλεόραση ένα κανάλι θεάτρου και επιστήμης. Ένα κανάλι που θα προέβαλε τέτοιες ακριβώς δραστηριότητες για να σπάμε στερεότυπα. Είναι η μόνη περίσταση που τέτοιου είδους διαδικασίες και δράσεις θα πρέπει να υποστηρίζονται. Ευχαριστούμε λοιπόν για πολλούς λόγους το Τρίτο Γενικό Λύκειο Κοζάνης, αλλά θα ήθελα να το κάνω και από το stage, γι' αυτό θα ήθελα να καλέσω τους εκπροσώπους που βοήθησαν σε όλη αυτή την προσπάθεια. Θα ήθελα να προσκαλέσω στο stage την κυρία Τζότζη Γιαννούλα, μπορείτε να ανέβετε, την κυρία Κασάπη Δήμητρα και από μαθητές τη Χαρά Νατσιού, την Αναστασία Αγατσίκογλου και την Εύη Γκαντιά. Συγχαρητήρια και πάλι έχετε πλαισιώσει τα παιδιά, τους έχετε βάλει σε ένα πλαίσιο, έτσι, πολύ ευχάριστο πλαίσιο, πέρα από το κυριολεκτικό και το χιουμοριστικό του πράγματος. Έτσι θα ήθελα να ξεκινήσω με τα παιδιά. Και συγκεκριμένα θα ήθελα να ξεκινήσω με την Χαρά. Χαρά, συγχαρητήρια και πάλι. Έχεις ασχοληθεί, πέρα από το ότι υποδίθηκες μία μαθήτρια του project, έκπληκτη για αυτό που πετύχατε ως ομάδα. Συμμετείχες ενεργά στη συγγραφή του σεναρίου, θυμάμαι, καθώς επίσης και στη συνεργασία με τον μαθητή που συνέβαλε στο να επενδυθεί μουσικά αυτό το έργο, Μόνος του έκανε τη μουσική. Θα ήθελα λίγο πιο δυνατά. Ναι, έτσι, βγάλε το άχτι σου. Εγώ θα επιχειρήσω να κάνω λάθος για να σε κάνω να μιλήσεις πιο δυνατά και να πεις όχι, κάνετε λάθος. Έτσι. Χαρά, θα ήθελα να μας πεις πώς ήταν η εμπειρία σου και γιατί επιλέξατε να ασχοληθείτε με το θέμα γυναίκες και επιστήμη, πέρα από αυτά που μπορεί να είπα εγώ. Πέρα από αυτό το κομμάτι, κάθε σκηνή μας ήθελε να δείξει ένα διαφορετικό μήνυμα. Π.χ. στην πρώτη σκηνή είχαμε μία επιστήμονα η οποία έφυγε νέα, είχαμε ότι θέλει η επιστήμη υπομονή και υπομονή, είχαμε για δύο γυναίκες που τσακώνονταν μεταξύ τους, που η κοινωνία τις έβαλε να τσακώθουν μεταξύ τους και γενικά θέλαμε να βγάλουμε ένα συμπέρασμα από αυτό. Αυτό δηλαδή εσένα σε υποκίνησε να το σκεφτείς και να γράψεις τους διαλόγους πάνω σε αυτά. Πόση μελέτη έκανες για αυτό το πράγμα? Χρειάστηκε αρκετή ώστε να έχουμε τα δεδομένα σωστά, αλλά ήταν ευχάριστη η διαδικασία. Μας έβαλε να θέλουμε να ψάξουμε. Να πούμε στη διαδικασία να
το κάνουμε ένα κυνήγι θησαυρού. Πολύ ωραία. Ευχαριστούμε πολύ, Χαρά. Να περάσω στην Αναστασία. Αναστασία, θύμισε μου, εσύ ποιαν επιστήμονα υποδίθηκες? Τη Ρόζαλιντ Φράγκ. Μάλιστα, καλά το θυμάμαι, που δεν άφηνες το κουνέλι, έψαχνες σε pet shop να βρεις κουνέλι, Βέβαια, αυτή είναι μια πραγματικότητα για τους επιστήμονες, είναι πολύ σημαντικό κομμάτι η χρησιμοποίηση πειραματικού υλικού. Θα σας τα πει και ο κύριος Χατζηνικολάου στο Πανεπιστήμιο. Έτσι. Αναστασία, γιατί επιλέξατε τις συγκεκριμένες γυναίκες? Ο λόγος που γενικά επιλέξαμε μόνο γυναίκες επιστήμονες ήταν μια απόφαση που πάρθηκε από όλους και κυρίως επειδή θέλαμε να τονίσουμε το πόσο συνέβαλαν στη διαμόρφωση του κόσμου έτσι όπως το βλέπουμε σήμερα. Ειδικά επειδή οι γυναίκες γενικά μπλέκονται σε διάφορα στερεότυπα, είναι κρίμα να χάνεται όλη αυτή η δουλειά που έριξαν και θέλαμε να ρίξουμε στο φως όλο αυτό και να δείξουμε ότι ναι, μια γυναίκα μπορεί να συμβάλλει σημαντικά σε όλο τον κόσμο της επιστήμης. Υπέροχα, υπέροχα. Σε ευχαριστούμε πολύ για την όμορφη επίσης τοποθέτησή σου. Και να περάσουμε στην Εύη. Εύη, είναι κάτι το οποίο για πρώτη φορά συμβαίνει, αλλά θα θέλαμε να το υπερτονίσουμε. Έτσι. Είχατε έρθει εδώ λοιπόν εσείς να παρουσιάσετε σαν μια ολομέλεια, μια ολοκληρωμένη ομάδα με όλους τους πρωταγωνιστές το έργο και είχατε κάνει τόσες πολλές πρόβες, ωστόσο στην πορεία ήρθε αυτό που λέμε αστάθμητος παράγοντας. Και ένας πρωταγωνιστής δεν κατόρθωσε να είναι μαζί μας, που του ευχόμαστε ταχεία ανάρρωση. Και εσείς είπατε όχι, εμείς θα το κάνουμε, θα βρούμε τον τρόπο. Πώς βρήκατε τον τρόπο, θες να μας μιλήσει γι' αυτό? Φυσικά, ναι. Λοιπόν, όλο αυτό που είδατε, θεωρώ ότι χρειάστηκε αρκετή δουλειά και γεγονός ότι, εντάξει, είμαστε μαθητές, έχουμε τόσα φροντιστήρια κτλ. Οπότε, σχετικά φορτωμένο πρόγραμμα και ήμασταν πολύ έτοιμοι να έρθουμε σαν ολομέλεια, όπως προαναφέρατε. Όμως, μπαίνουν και απρόοπτα και έτσι έγινε και στην παράστασή μας, διότι το παιδί που υποδίονταν τον Ανδρέα, συγκεκριμένα ο Γιάννης Σωτόλης, αρρώστησε με γρίπη τελευταία στιγμή, οπότε προφανώς δεν μπορούσε να ακολουθήσει και έπρεπε κάτι να γίνει. Αποφασίσαμε ότι αυτό που θα γινόταν, ώστε να μπορεί και αυτός να συμμετέχει, αλλά και να μην αλλάχθει εντελώς το σενάριο, γιατί θα πήγαινε πίσω όλο το πράγμα και την Αναστασία που ήταν μαζί του στη σκηνή. Οπότε αποφασίσαμε να ηχογραφήσει τα λόγια του και έτσι να ακούγονται αυτά σαν να βρίσκεται εδώ πέρα μαζί μας. Και γι' αυτό λοιπόν θα θέλαμε να του αφιερώσουμε αυτή την παράσταση, γιατί είμαστε σίγουροι ότι μας βλέπει αυτή τη στιγμή από το σπίτι και μας λείπει πολύ και θα θέλαμε πάρα πολύ να μπορούσε να ήταν εδώ πέρα. Τι γλυκό. Ένα χειροκρότημα για το Γιάννη. Γιάννη, get well soon. Σε περιμένουμε του χρόνου. Υπέροχο, υπέροχο και μάλιστα δεν άλλαξε σχεδόν ελάχιστα, επειδή είχα και το σενάριό σας, ελάχιστα γιατί μιλούσατε για την τεχνολογία, μιλούσατε για τις οθόνες. Υπέροχο αυτός ο αυτοσχεδιασμός, δηλαδή αυτό το adaptation που λέμε, το να αλλάξετε χωρίς να πείτε μια στιγμή, όχι, θα πάμε πίσω. Είπατε θα το κάνω, μπράβο σας. Και αυτό είναι και ένας από τους σκοπούς της δράσης. Ότι δεν εγκαταλείπουμε ό,τι και αν συμβεί. Εντάξει, απλά σκεφτόμαστε και είναι και δεξιότητα του 21ου αιώνα, γιατί ενεργοποιήσατε την κριτική σας σκέψη. Έτσι. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, κορίτσια. Να μιλήσουμε όμως εδώ πέρα με τους στήλους που κάθονται. Εκείνους που αφιέρωσαν πάρα πολλές ώρες και εκτός ορολόγιου προγράμματος για πρόβες. Εκείνους που είχαν και τα θέματα με τις ύλες τους, έτσι, γιατί μιλάμε για Λύκειον, μην το ξεχνάμε. Δηλαδή την κυρία Τζότζη και την κυρία Κασάπη. Και να ξεκινήσω με την κυρία Κασάπη. Κυρία Κασάπη, θα ήθελα να μας πείτε, ως φυσικός που είστε, να μας μιλήσετε λίγο για τη συγκεκριμένη διαδικασία που οδήγησε τελικά στο να απολαύσουμε αυτή την παράσταση. Η επιλογή του θέματος έγινε από μόνο πιο δυνατά. Η επιλογή του θέματος λοιπόν έγινε από τα παιδιά. Μετά από πολλές συζητήσεις, αφιέρωσαν πάρα πολύ χρόνο σε απογεύματα, Κυριακές, στο σχολείο είχαμε παιδιά και μπαινοβγαίναμε κανονικά, σαν να είχαμε μάθημα στο σχολείο. Αποφασίστηκε, ήταν και τα πιο πολλά κορίτσια, να είναι μόνο γυναίκες επιστήμονες. Τους συντρίγαρε πάρα πολύ να θέσουν έτσι όλα αυτά τα στερεότυπα που συζητάνε και σε άλλα μαθήματα.
Και μέσα, αφού αποφασίστηκε, εν πάση περιπτώσει, το θέμα, συζητήσαμε πάρα πολύ κάνοντας πρόβες, αλλάζοντας ρούχα, λέγοντας τους ρόλους τους, συζητούσαμε παράλληλα για θέματα φυσικής, σαν κυρία τι είναι αυτό, γελάσαμε πάρα πολύ. Πιστεύω μάθανε πάρα πολλά και θα τους φανούν χρήσιμα. Είναι σπουδαία τα παιδιά μας. Υπέροχα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και να περάσουμε και στην κυρία Τζότζη. Κυρία Τζότζη, αυτό που βλέπουμε σήμερα δεν έγινε χθες. Έχει μία ιστορία. Έχει να πει κάτι για την πλούσια πολιτιστική δραστηριότητα του σχολείου σας. Θέλετε να μας πείτε λίγα πράγματα? Το σχολείο μας δεν είναι, όπως είπατε, η πρώτη χρονιά. Συμμετέχει για τέταρτη χρονιά στο μαθαίνοντας επιστήμη μέσα από το θέατρο. Ωστόσο και παλιότερα, στην προ-COVID εποχή, στο τέλος θα χωρίσουμε έτσι τα χρόνια. Το σχολείο μας δραστηριοποιούνταν πάρα πολύ έντονα και με θεατρικές παραστάσεις, οι οποίες παρουσιάζονταν στην τοπική κοινωνία, έτσι με πολύ μεγάλη συμμετοχή της πόλης της Κοζάνης. Και παρά το ασφυκτικό πλαίσιο, όπως και εσείς είπατε, των μαθημάτων, ειδικά στο Λύκειο, τα παιδιά το αισθάνονται ως ανάγκη να εξωτερικεύσουν λίγο τον εαυτό τους και είπατε εσείς, τους βάλαμε σε ένα πλαίσιο, να πω έτσι, να πιαστώ από αυτό και να πω ότι η δημιουργικότητα των παιδιών, είτε σε επίπεδο θεάτρου, είτε σε επίπεδο λογοτεχνίας, ποίησης κτλ. Γιατί το σχολείο μας έχει και εκδίδει και σε συνεργασία με άλλα σχολεία, λογοτεχνικό, περιοδικό κλπ. Η δημιουργικότητα των παιδιών δεν έχει όρια, ούτε πλαίσια. Είναι δηλαδή και αφιερώνουν, και είναι πάρα πολύ θαυμαστό, ότι αφιερώνουν πάρα πολύ χρόνο εκτός σχολικού προγράμματος και θυσιάζουν από το προσωπικό τους χρόνο για όλο αυτό. Χαιρόμαστε που μας δίνετε κι εσείς τέτοιες ευκαιρίες και νομίζω ότι τα περισσότερα σχολεία τέλος πάντων, σίγουρα το δικό μας, αγκαλιάζει τέτοιου είδους πρωτοβουλίες και ευχαριστούμε και το σχολείο και τους συναδέλφους και τους γονείς των παιδιών που στηρίζουν τέτοιου είδους προσπάθειες. Για πρώτη εμφάνιση εκπαιδευτικού, έτσι, ήταν θεαματική και πλήρης. Έχετε και τηλεοπτική, έτσι. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχόμαστε καλή επιτυχία. Ποιος θα ήθελε παρακαλώ να μιλήσει σχετικά? Μάρθα, ευχαριστούμε πολύ. Να συγχαρώ τα παιδιά, να συγχαρώ τις εκπαιδευτικούς. Μας συγκινήσατε και με την τοποθέτησή σας, μετά όταν σας ακούσαμε να μιλάτε για όλο αυτό. Πραγματικά ήταν πολύ ενδιαφέρον αυτό. Ακούγομαι, μ' ακούτε? Ναι. Πολύ ενδιαφέρον αυτό το ατύχημα που συνέβη στο Πανεπιστήμιο της Κοζάνης και μέσα από αυτό το ατύχημα, έτσι, το εφάνταστο, μας μεταφέρατε στο παρόν της... Γίνονται κάποιες μικροδιακοπές. Πολλά σημεία έχει να σχολιάσει κανείς πάντως αυτή την παράσταση. Ναι. Είχαμε ένα πρόβλημα τώρα εδώ με το μικρόφωνο, αλλά εντάξει, το έχω σταθερό. Μια χαρά. Να το πάρω από το πόσο ενδιαφέρον ήταν το θέμα, που μέσα από αυτό το ατύχημα ήρθαν στο παρόν οι 4 επιστήμονες και θέλω να πω ότι ήταν οι διάλογοι πολύ φάνταστοι, πολύ δημιουργικοί, γιατί μας δώσανε στοιχεία και της ζωής τους και του έργου τους, αλλά και έθιξαν το ζήτημα των στερεοτύπων. Πάρα πολύ σημαντικό, στερεότυπα για τις γυναίκες. Να πω επίσης ότι ήταν πολύ φάνταστο αυτό το τέχνασμα, αυτό που μας αποκάλυψαν τα παιδιά για το ότι δεν μπόρεσε να έρθει ο Γιάννης. Ο Ανδρέας είναι ο ρόλος. Έτσι. Ναι, ωραία. Συγχαρητήρια και στα παιδιά που έπαιζαν μαζί, γιατί μπόρεσαν και προσαρμόστηκαν σε αυτή τη νέα συνθήκη τόσο άμεσα, τόσο επικοινωνιακά. Συγχαρητήρια. Αναστασία, που ήσουν συνέχεια μαζί στη σκηνή, αλλά και στην πρώτη. Ήταν δηλαδή πολύ ωραίο, πολύ έξυπνο, πολύ ωραίες ερμηνείες. Συγχαρητήρια, παιδιά. Καλή επιτυχία. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ γι' αυτό. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και εγώ θα κλείσω μόνο με αυτή τη φράση που σημείωσα και μ' άρεσε. Ακόμη και αν μας φέρατε εδώ κατά λάθος, είχαμε την ευκαιρία να δούμε πώς η επιστήμη μπορεί να κάνει τον κόσμο καλύτερο. Και εύχομαι αυτό να συμβαίνει μόνο και τίποτε άλλο περισσότερο, γιατί οι μέρες μας είναι αρκετά δύσκολες.
Εντάξει. Ευχαριστούμε πάρα πολύ το Τρίτο Γενικό Λύκειο Κοζάνης.